ακόμη νύχτα με κατέρθον σφοδρές επιθέσεις ρωσικών και ουκρανικών μη επανδρωμένων αεροσκαφών, είχαμε χθες βράδυ με την ουκρανική πολεμική αεροπορία να δίνει τον αριθμό των ρωσικών UAV που συμμετείχαν 141 και αντίστοιχα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να ανακοινώνει ότι αναχέτησε 339 ουκρανικά UAV, ενώ ταυτόχρονα ρωσικά μέσα ενημέρωσης κατηγορούν το Κίεβο ότι κάποια από αυτά έπληξαν πολιτικούς στόχους στην Κριμαία. Όμως όσον αφορά τα ρωσικά πλήγματα, αυτά ήταν εστιασμένα κυρίως σε δύο περιοχές. Στη Ζαπορίζια, όπου συνδυάστηκαν με ευρεία χρήση βομβών FAB που διέθεταν το σύστημα ολίσθησης και έτσι μπόρεσαν και εκτοξεύθηκαν από ασφαλή απόσταση από ρωσικά μαχητικά αεροσκάφη Sukhoi 34, χτυπώντας τις εγκαταστάσεις του γραφείου σχεδιασμού Ivtsenko Progress, και στο Κίεβο, όπου κυριολεκτικά έκαψαν την περιοχή Μπορόσπιλ, με κάποιες πληροφορίες που καταφθάνουν να μιλούν για πλήγματα κοντά στα εργαστήρια του εργοστασίου οπλισμένου σκυροδέσματος Μπορόσπιλ και του τερματικού σταθμού Logistics της Universal Logistics LLC. Άλλες όμως πληροφορίες αναφέρουν ότι χτυπήθηκε η περιοχή του αεροδρομίου και επισημαίνουν ότι εκεί βρίσκονται αμερικανικά αντιπυραυλικά συστήματα Patriot. Με απλά λόγια, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να στοχοποιήθηκε και να χτυπήθηκε τελικά ένα από τα συστήματα Patriot που προστατεύουν την πρωτεύουσα Κίεβο, με τους σχολιαστές να λένε πως αν όντως συνέβη κάτι τέτοιο, ίσως η ρωσική πλευρά να σχεδιάζει κάποιο μεγάλο χτύπημα κατά του Κιέβου και αυτό το πλήγμα να αποτελούσε την προετοιμασία του εδάφους ώστε να μειωθεί η αντιεροπορική ικανότητα της Ουκρανίας. Την ίδια στιγμή μάλιστα που μόλις προχθές το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ένα ακόμα κακό νέο για την Ουκρανική αεράμινα, καθώς χτύπησε ένα αντιεροπορικό πυραυλικό σύστημα S-300PS με πύραυλο Iskander και κατέστρεψε ένα RPN, ραντάρ φωτισμού καθοδήγησης, 2 εκτοξευτές και μια καμπίνα ελέγχου μάχης μαζί με 2 οχήματα. Έκαψαν λοιπόν τον Μπορόσπιλ και τώρα αναμένουμε να δούμε αν όντως αυτό είναι τα προεόρτια μιας ισχυρής ρωσικής επίθεσης ή απλά εντάσσεται στις επιθέσεις ρουτίνας που διεξάγουν κάθε βράδυ οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις.